οι οποίοι αναπαύονται στο κινητήριο του μόδου, μεταφέρονται νεκροί απευθείας από αυτό το πρόχειρο νοσοκομείο. The hospitals that were on land, the harbour was full of ocean liners and that had been converted to hospitals. And between here and Kalgoorlie, there are almost 1,000 souls buried at sea.
παντελή. Παντελή. Πρέπει να φύγει. Παντελή. Εντάξει. Πάντω. The trial, when completed, will be an international site of historical significance and connect modern Lemnos to Australia. It commemorates the past and speaks to our present and future. The story of the Anzacs and Lemnos is well known, but perhaps not as well as it should be. Lemnos was the final departure point for the Australian landings of Liverpool. Standing here today, thinking about our niggers and the 60-mile journey they were soon to embark upon. During the Kublai campaign, Lemnos served as an important rest camp for approximately 5,000 to 7,000 Australian troops. It was also a major hospital. Between August and November 1915, close to 100,000 sick and wounded arrived in Lemnos to be treated or evacuated to hospitals in Egypt, Malta, and England. The conditions in which our nurses and medical staff worked were extremely challenging. Grace Wilson, from a diary entry dated the 9th of August 1915, wrote, "We arrived at Turk's Head Peninsula. The heat was appalling. Found 150 patients lying on the ground. No equipment. We did the best we could. Have tents ourselves, but no beds or mattresses. Have no water to drink or wash." Some 130 Australian nurses served in hospitals in Lemnos, while others served on the hospital ships in Mudros Harbour. Their arrival was important because they were able to bring years of professional nursing experience to bear just as the hospitals were being overwhelmed from the August offensive. The contribution of our nurses and nursing to the Allied war effort cannot be overstated, nor can Matron Wilson's leadership. As nurse Nita Selwyn-Smith wrote, "At times I think we could not have carried on without her. She was not only a capable matron, what is more, a woman of understanding. She saw and understood many things without having to be told, and she was very human too." We see in the actions of Matron Wilson and the nurses who served here the characteristics we attribute to the Anzac legacy: endurance, courage, sacrifice, and patience. These characteristics are as relevant today as they were 108 years ago. They are relevant in Australia and here in Britain. They help inform who we are and who we aspire to be. The Lemnos Remembrance Trial, in its due role as a memorial and as a means of education for younger generations of visitors in Lemnos, will be a place to reflect on the service and losses that were experienced during the Gallipoli campaign and to better comprehend the deeds of our forefathers. It will also serve as a bridge to understanding and appreciating the service of our modern veterans and men.
closing, I would like to acknowledge the Limnos Preliminary Commemorative Committee in Melbourne, Australia, and the Prefecture of the Northern Aegean, who instigated the project, the Greek Government and the Ministry of Defence, the Australian Government and the Department of Veteran Affairs, and Miss Elizabeth Paynos, who is with us today, who has uncovered evidence of Australian servicemen who served on the island in World War I, giving their son the middle name, it's thanks to your collective passion and determination to preserve the memory of those who fought in the Gallipoli campaign that future generations will be able to learn about their sacrifices for our nation. The Lemnos Remembrance Trail will be the very embodiment of this week. Είναι πολύ σημαντικό γιατί η Λίντα και εμένα να συμμετέχουμε σε ακόμη μια εκδήλωση στη Λίμνο στην Ελλάδα, η οποία θα ενισχύσει περαιτέρω τους δεσμούς ανάμεσα στις δύο χώρες μας. Το μονοπάτι Μνήμης της Λίμνου θα αποτελεί στο διαρκές μνημείο προς τιμή των 50.000 Αντζά, οι οποίοι πέρασαν από τη Λίμνο κατά τη διάρκεια της εκστρατείας Καλλίπολης. Θέλω να σταθώ ιδιαίτερα στις οικογένειες των Αυστραλιών γιατρών, νοσηλευτών και στρατιωτών, οι οποίοι υπηρέτησαν εδώ, στην Αυστραλιανή Προβλήτα, κατά τη μάχη της Καλλίπολης, κατά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Τους θυμόμαστε, τους θυμούμαστε. Και αναγνωρίζουμε τη δέσμευση των Λιμνιών κάθε χρόνο να διαφυλάσσουν τη μνήμη τους και να διασφαλίζουν ότι οι επόμενες γενναίες θα μπορέσουν να μάθουν για τη θυσία και για το έθνος μας. Όταν ολοκληρωθεί, το μονοπάτι θα αποτελεί ένα διεθνή τόπο ιστορικής σημασίας που θα συνδέει τη σύγχρονη Λίμνο με την Αυστραλία. Θα μνημονεύει το παρόν και θα απηχεί στο παρόν και το μέλλον μας. Η ιστορία των Αντζάκ και της Λίμνου είναι ευρέως γνωστή, αλλά ίσως όχι όσο θα έπρεπε. Η Λίμνος ήταν το τελικό σημείο αναχώρησης πριν από τις Αυστραλιανές αποβάσεις στην Καλλίπολη. Καθώς στεκόμαστε σήμερα εδώ, σκεφτόμαστε τους στρατιώτες μας και το ταξίδι των 60 μιλίων για το οποίο επρόκειτο να ξεκινήσουν και όσα ακολούθησαν. Και είναι δύσκολο να μην συγκινηθεί κανείς. Κατά τη μάχη της Καλλίπολης, η Λίμνος αποτέλεσε τόπο στρατονισμού για περίπου 5 έως 7.000 Αυστραλούς στρατιώτες. Επίσης αποτέλεσε και μεγάλο νοσοκομείο. Τον Αύγουστο έως τον Νοέμβριο του 1915, περίπου 100.000 ασθενείς και τραυματίες έφτασαν στη Λίμνο για να λάβουν περίθαλψη ή να διακομιστούν σε νοσοκομεία της Αιγύπτου, της Μάλτας και της Αγγλίας. Οι συνθήκες υπό τις οποίες εργάζονταν οι νοσοκόμες και το ιατρικό προσωπικό αποτελούσαν ακραία πρόκληση. Η προϊσταμένη αδελφή νοσοκόμα Βρύης Πίσω έγραψε στο ημερολόγιο της στις 9 Αυγούστου του 1915. Έφτασα στη Χερσόνησο της Πούντας. Η ζέστη ήταν αφόρητη. Βρήκα 150 ασθενείς να κοίτονται κατά γης. Καθόλου εξοπλισμός. Κάναμε ό,τι καλύτερο μπορούσαμε. Εμείς είχαμε σκηνές, αλλά όχι κρεβάτι, ούτε στρώμα. Δεν είχαμε νερό να πιούμε ή να πληθούμε. Περίπου 130 Αυστραλές νοσοκόμες υπηρέτησαν στα νοσοκομεία της Λίμνου, ενώ άλλες υπηρέτησαν στα πλωτά νοσοκομεία στο λιμάνι του Μούντου. Η άφηξή τους ήταν σημαντική, διότι μπόρεσαν να εισφέρουν χρόνια νοσηλευτικής εμπειρίας και να αντιμετωπιστεί η κατάσταση, καθώς το νοσοκομείο της Λίμνου κατακλυζόταν μετά από την επίθεση του Αυγούστου. Ό,τι και να υποθεί είναι λίγο για τη συνεισφορά των νοσοκόμων μας στην προσπάθεια των συμμαχικών δυνάμεων. Και το ίδιο ισχύει και για την ηγεσία της προϊσταμένης αδελφής μας, του Κόμας Βίλσον. Όπως έγραψε η νοσοκόμα Νίτα Σέλμιν Σμιθ, κάποιες φορές νομίζω δεν θα μπορούσαμε να συνεχίσουμε χωρίς εκείνη. Ήταν όχι μόνο μια ικανή προϊσταμένη αδελφή, αλλά ακόμη σημαντικότερο ήταν μια γυναίκα με αντίληψη, η κατανόηση. Η ίδια έβλεπε και αντιλαμβανόταν πράγματα χωρίς να χρειαστεί να της τα πει κανείς. Και ήταν και πολύ ανθρώπινη. Στις πράξεις της προϊσταμένης αδελφής νοσοκόμας Βίλσον και των νοσοκόμων που υπηρέτησαν εδώ, διαβλέπουμε τα χαρακτηριστικά τα οποία αποδίδουμε στην κληρονομιά της Αντζάκ. Αντοχή, σθένος, πνεύμα αυτοθυσίας, συντροφικότητα. Αυτά τα χαρακτηριστικά είναι εξίσου επίκαιρα σήμερα όσο ήταν και 100 χρόνια νωρίτερα.
Είναι επίκαιρα στην Αυστραλία και εδώ στην Ελλάδα. Αποτελούν τον πυρήνα αυτού που ήμασταν, αυτού που είμαστε και αυτού που επιθυμούμε να είμαστε. Το μονοπάτι μνήμης της Λίμνου, με το φυτό του ρόλο ως μνημείο και ως μέσο εκπαίδευσης για τις νεότερες γενιές και τους επισκέπτες της Λίμνου. Θα αποτελεί έναν τόπο όπου θα στοχαζόμαστε την προσφορά όσων υπηρέτησαν στην εκστρατεία της Καλλίπολης. Θα αποτελεί έναν τόπο όπου θα κατανοούμε τα αντραγαθήματα των προγόνων μας. Επίσης, θα αποτελεί μια γέφυρα για να κατανοούμε και να εκτιμούμε την προσφορά των σύγχρονων βετεράνων και όσων αυτή τη στιγμή υπηρετούν. Κλείνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω την Επιτροπή Μνήμης Λίμνου Καλλίπολης στη Μελβούρνη και την Ομαρχία Βορείου Αιγαίου, οι οποίοι υλοποίησαν αυτό το έργο. Την ελληνική κυβέρνηση και το Υπουργείο Άμυνας. Την αυστραλιανή κυβέρνηση και το Υπουργείο για Θέματα Αγμάτων. Την κυρία Ελίζαμπετ Κάιλος, η οποία βρίσκεται εδώ σήμερα και έχει αποκαλύψει στοιχεία ότι οι Αυστραλοί στρατιώτες, οι οποίοι υπηρέτησαν στο νησί στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, έδιναν στους γιους τους το δεύτερο όνομα Λίμνος. Χάρη στο συλλογικό μας πάθος και την αποφασιστικότητά μας να διαφυλάξουμε τη μνήμη όσων πολέμησαν στη μάχη της Καλλίπολης, οι μελλοντικές γενναίες θα μπορέσουν να μάθουν για τις θυσίες του έθνους μας. Το μονοπάτι μνήμης της Λίμνου θα είναι η απόλυτη πραγμάτωση του «Δεν ξεχνούμε». Παρακαλείται ο εκπρόσωπος του Προέδρου της Ελληνικής Κυβέρνησης, ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας, κ. Νικόλαος Καραλαμπιά, να απευθύνει για ένα σύντομο λόγο. The representative of the President of the Hellenic Government, the Deputy Minister of National Defense, Ms. Nikolaos Kardalias, is kindly invited to the different panels. Αυτοεξοχότητα της Πρόεδρου της Δημοκρατίας, αυτοεξοχότητα του Γενικού Κυβερνήτη της Κοινοπολιτείας της Αυστραλίας, κύριε Περιφερειάρχη Βορείου Αιγαίου, κύριε Δήμαρχε Λίμνου, αυτοεξοχότητα του Πρέσβη της Αυστραλίας στην Ελλάδα, στρατηγέ εκπρόσωπο του Αρχηγού Γενικού Κυβερνήτη Στρατού, στελέχη των ενόπλων δυνάμεων, κυρίες και κύριοι, με μεγάλη συγκίνηση, ευλάβεια αλλά και σεβασμό, εκπροσωπώ την κυβέρνηση της Ελληνικής Δημοκρατίας στη σημερινή επιτυχική εκδήλωση για να τιμήσω τη θυσία των θαραλέων ανδρών των συμμαχικών δυνάμεων και ιδίως των Αυστραλών και των Νεοζηλανδών που έλαβαν μέρος στην εκστρατεία της Καλλίπολης πριν από 108 χρόνια. Your Excellency, President of the Hellenic Republic. Your Excellency, Governor General of Australia's Commonwealth. Regional Prefect, Sub-Prefect, dear Mayor, Your Excellency the Ambassador, good morning. It is with this solemnity and respect that I represent the Government of the Hellenic Republic at today's commemoration event to pay tribute to the brave men of the Allied Powers, particularly that of the Anzacs, who took part in the Gallipoli expedition campaign, rather. 108 years ago. Κυρίες και κύριοι, παραδοσιακά διαπιστώνουμε τη χρήση όρων και φράσεων όπως ανώτερες αξίες ή κοινές αρχές ή αφοσίωση στη δημοκρατία, σαν σημεία αναφοράς για τη συστράτευση φιλελεύθερων φίλιων χωρών. Στην πραγματικότητα, τέτοιες συναισθηματικά χορτισμένες λέξεις χρησιμοποιείται τόσο συχνά στο δημόσιο λόγο της μέρες μας, που επιτρέψτε μου να πω ορισμένες φορές σχηματίζω την εντύπωση ότι κινδυνεύουν να εκφυλιστούν σε ασκόπως εξεζητημένα δυσνόητα λόγια. Στην περίπτωση των μαχητών του εκστρατευτικού σώματος των Αυστραλών και Νοσηλανδών των Αντζάκ, εντοπίζουμε μια περίπτωση όπου η χρήση τους δικαιολογείται απόλυτα από τις ιστορικές περιστάσεις. Ladies and gentlemen, it has become commonplace to speak of higher values or shared values or commitment to democracy. When we talk about friendly countries joining forces. In fact, such emotionally charged phrases are only too often used in public discourse nowadays. And I dare say that I've come to the point where I get the sense
the territories have become simply pompous, unintelligible words. However, when it comes to Anzacs, we identify a case where their use is totally justified by historical circumstances. Το 1914, οι γη και οι θυγατέρες της Αυστραλίας και της Νέας Ζηλανδίας, μαζί με τους συμμάχους τους από τη Μεγάλη Βρετανία, τη Γαλλία και άλλα κράτη, έσπευσαν να κατεταγούν για να πολεμήσουν στη σύγκρουση που θα αποκαλούνταν δικαίως ο Μεγάλος Πόλεμος. Πιστεύω ότι δεν προσφέρθηκαν να εκθέσουν τα νιάτα και την ίδια τους τη ζωή σε θανάσιμο κίνδυνο μόνο από μία αίσθηση καθήκοντος προς την πατρίδα, τον βασιλιά και την αυτοκρατορία τους, αλλά και επειδή αντιλαμβάνονταν το διακύβευμα. Ολόκληρος ο κόσμος γινόταν μάρτυρας αδίστατων καθεστώτων που άπλωναν τα πλοκάμια τους για να επεκτείνουν βία τα αυταρχικά τους δόγματα και να κατασπαράξουν ξένες χώρες και να πνίξουν λαούς στο αίμα, όπως συνέβη άλλωστε και με τη γενοκτονία του ποντιακού ελληνισμού και των Αρμενίων. Σε αυτούς τους αποκρουστικούς εγκληματίες κατά της ανθρωπότητας πρόταξαν τα στήθη τους οι αγωνιστές των Άντζακ. The sons and daughters of Australia and New Zealand, along with their allies from Great Britain, France, and other states, rushed to enlist to fight during what would be rightly dubbed the Great War. I trust that they did not volunteer to put their youth and their life at deadly risk only out of a sense of duty to their homeland, their king, their empire, but also because they were aware of what was at stake. The whole world would witness ruthless regimes spreading their tentacles wide to violently impose their authoritarian beliefs, to devour foreign lands and butcher other people, as was the case with the Pontian Greek and Armenian genocides. It is against these vile criminals that Anzacs fought against. Ενθουσιώδεις και αποφασιστικοί νεαροί στρατιώτες που συγκεντρώθηκαν στο Βόρειο Αιγαίο το 1915. Γνώριζαν ότι έρχονται να πολεμήσουν στα αρχαία ελληνικά εδάφη των μύθων και των ηρώων που είχαν διδαχθεί κατά τα σχολικά τους χρόνια. Και επιτρέψτε μου να παραθέσω μερικούς στίχους από ένα θαυμάσιο ποίημα του οπλίτη Patrick Stewart, που έλαβε μέρος στην εκστρατεία της Καλλίπολης ενώ υπηρετούσε στη βασιλική ναυτική μεραρχία. Θα επιστρέψω αυτό το πρωινό από την Ήμβρο πέρα από τη θάλασσα. Σήκω από το χαράκωμα, φλογοβόρε, αχιλλέα και φώναξέ με. Αξίζει μάλιστα να σημειωθεί ότι ορισμένοι από αυτούς είχαν ελληνική καταγωγή, όπως ο νεαρός στρατιώτης Πίτερ Ράδος, που έπεσε στη διάρκεια των μάχων. The enthusiastic and determined young soldiers who gathered in North Aegean in 1915 knew that they were coming to fight on the ancient Greek territory, that of legends and heroes they were taught during their school years. Please allow me to quote some verses from a lovely poem by soldier Patrick Stewart, who took part in the Gallipoli expedition while serving the Royal Naval Volunteer Reserve. I will go back this morning from Imbros over the sea. Stand in the trench, Achilles, flame out, and shout for me. In fact, it should be noted that some of these soldiers were a pre-Morrison, like the young soldier Peter Adams who fell in battle. Οι αξιωματικοί και οι πλήτες των θρυλικών Άντζακ υπέστησαν βαρύτατες απώλειες και αδιανόητες κακουχίες. Αλλά ενώπιον όλων των δυσκολιών, οι γενναίοι αυτοί άνδρες δεν λύγησαν. Το κουράγιο και η αφοσίωσή τους στο καθήκον θα δικαιώνονταν με το θρίαμβο των δυνάμεων της Αντάν 3 χρόνια αργότερα. Έτσι γεννήθηκε ο θρύλος των Άντζακ και συνεχίζει ως τις μέρες μας, ενώνοντας διαφορετικές γενιές Αυστραλών, Νεοζηλανδών και Ελλήνων. The officers and privates of Anzac suffered severe losses and unimaginable hardship. But in the face of difficulty, these brave men persevered. Their courage and devotion to duty would find justice through the triumph of Entente powers 3 years later. Thus was born the legend of Anzac that survives to our days, bringing together different generations of Australians, New Zealanders and Greeks. Οι αδάμαστοι πολεμιστές των Άντζακ γνώριζαν ότι παρά τον καταιγισμό σφαιρών και οβίδων από τους άριστα οχυρωμένους αντιπάλους τους, παρά τις άγριες μάχες εκ του συστάδιν στα χαρακώματα και παρά τις τραγικές απώλειες στο νησί της Λίμνου
και τη γραφική πόλη του Μούδρου είχαν ανακαλύψει ένα ασφαλές καταφύγιο και έναν λαό με τον οποίο μοιράζονταν τις ίδιες αρχές. Περισσότεροι από 100.000 νοσούντες και τραυματίες στρατιωτικοί των συμμαχικών δυνάμεων νοσηλεύτηκαν εδώ με την αμέριστη συμπαράσταση των Λιμνιών πολιτών. Μέχρι και σήμερα τα σκηνώματα κάποιων πεσόντων αναπαύονται στο συμμαχικό κημητήριο Μούδρου. Διότι όπως παρατήρησε σωστά ο Περικλής, σχεδόν 25 αιώνες πριν, τάφος των επιφανών ανδρών είναι κάθε τόπος που δεν σώζεται το όνομά τους μόνο σε επιγραφές στην πατρίδα τους, αλλά διατηρείται η ανάμνησή τους και στις ξένες χώρες, πιο πολύ στη μνήμη και στις καρδιές των ανθρώπων, παρά στα γραπτά μνημεία και στους τάφους. The fierce Anzacs knew that despite the storm of bullets and shells by their adversaries who were barricaded, despite brutal man-to-man combat along trenches, and despite tragic casualties, on the island of Lingmans and in the picturesque town of Mudros, they had found a safe haven and the people with whom they shared principles. More than 100,000 patients and wounded of Allied powers were hospitalized here with the wholehearted support of Lingmans. To date, the bodies of some of the fallen rest in the Commonwealth Cemetery of Mudros. Since, like Pericles noted, almost 25 centuries ago, the whole earth is a tomb of famous men. Not only are they commemorated by columns and inscriptions in their own country, but in foreign lands there dwells also an unwritten memorial of them, graven not on stone, but in the hearts of men. Οι στρατιώτες των Άντζακ ενσάρκωναν μια δάμα στη γενναιότητα, από την οποία όλοι μπορούμε και πρέπει να εμπνευστούμε. Είναι σημαντικό να κρατήσουμε ζωντανό το πνεύμα τους. Για τον λόγο αυτό είμαι ιδιαίτερα ευτυχής που μου δίνεται σήμερα η ευκαιρία να λάβω μέρος στην έναρξη των εργασιών για την κατασκευή του μονοπατιού μνήμης Λίμνου που χρηματοδοτείται από την κυβέρνηση της Αυστραλίας για να τιμήσει τους πεσόντες ήρωες της εκστρατείας Καλλίπολης. Anzacs were the embodiment of tameless bravery, from which we can all draw inspiration. It's important that we keep their spirit alive. This is why I am delighted to be given today the opportunity to take part in the groundbreaking ceremony for the Lemnos Remembrance Trail, financed by the Government of Australia, to pay tribute to the fallen heroes of the Gallipoli campaign. Τον Οκτώβριο του 2023, στη διάρκεια του, συγγνώμη, του 22, στη διάρκεια επίσημης επίσκεψής μου στην Αυστραλία, είχα την ευκαιρία να συζητήσω το θέμα με τον αναπληρωτή Πρωθυπουργό και Υπουργό Άμυνος Ρίτσαρντ Μάλς, καθώς και με τον Υπουργό Αμυντικού Προσωπικού και Υποθέσεων Μετεράνων, τον κύριο Ματ Κέοκ, οι οποίοι δεσμεύτηκαν για την κατασκευή του έργου ύψους 4,9 εκατομμυρίων δολαρίων Αυστραλίας σε συνεργασία με το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. Και θέλω να εκφράσω την ευαρέσκεια και τις θερμές ευχαριστίες μου προς την κυβέρνηση του Εργατικού Κόμματος που έσπευσε να εντάξει το μονοπάτι μνήμης στον πρώτο ομοσπονδιακό προϋπολογισμό που ενέκρινε. Σε προσωπικό επίπεδο, θα ήθελα να προσθέσω ότι η χαρά μου είναι διπλή λόγω των ιδιαίτερων προσωπικών και οικογενειακών ακόμα δεσμών που με συνδέουν με Αυστραλία αλλά και την ελληνική ομογένεια. In October 2022, during my formal visit to Australia, I discussed this matter with the Deputy Prime Minister and Minister for Defence, Mr. Richard Marles, as well as with the Minister for Defence Personnel and Veterans Affairs, Mr. Mark Hill, who committed to implement this project. Financed with $4.9 million in cooperation with the Ministry of Defence. I would like to express my appreciation to the government led by the Labour Party that included the Remembrance Trail in the first federal budget approved. Personally, I would like to add that my joy is even greater due to the special personal and familial ties that still connect me with Australia and the Greek diaspora. Είμαι βέβαιος ότι το σχέδιο αυτό μόλις ολοκληρωθεί θα μετατραπεί σε ένα σημείο αναφοράς για όσους έρχονται στη Λίμνο και θέλουν να μάθουν περισσότερα για την ιστορία των Άντζακ. Πέρα αυτού, το μονοπάτι θα λειτουργήσει ως γέφυρα φιλίας, ως γέφυρα συνεργασίας ανάμεσα στις χώρες μας και θα δώσει στις επόμενες γενιές ένα χαρακτηριστικό δείγμα ακλόνητων δεσμών που αγνοούν την κιλομετρική απόσταση.
I am certain that this project, once complete, will become a point of reference for those coming to Limnos wishing to learn more about the history of Anzacs. Additionally, the trail will also become a bridge of cooperation and friendship between our two countries and will serve as a token of unbreakable ties, disregarding distances, for future generations. Αξιότιμοι προσκεκλημένοι, η Ελλάδα και οι χώρες από τις οποίες προέρχονται οι μαχητές των Άντζακ, οι φίλες Αυστραλία και Νέα Ζηλανδία, χωρίζονται από πολλές χιλιάδες χιλιόμετρα. Ωστόσο, ακριβώς όπως και οι ήρωες των Άντζακ, γνωρίζουμε ότι οι αποστάσεις στην υδρόγεια σφαίρα είναι αδιάφορες, όταν το διακύβευμα είναι η ελευθερία, είναι η δημοκρατία, είναι η εθνική κυριαρχία και η προστασία των ανοιχτών μας κοινωνιών. Σε μια εποχή που αυταρχικά καθεστώτα σε ολόκληρο τον πλανήτη, λησμονούν τα διδάγματα της ιστορίας και προσπαθούν ξανά να επιβάλλουν δια της βίας τον επιθετικό τους αναθεωρητισμό, χρησιμοποιώντας ακόμα και τις πλέον ιταμές τακτικές, είναι σημαντικό να θυμόμαστε τις κοινές αυτές αρχές που έφεραν Ελλάδα, Αυστραλία και Νέα Ζηλανδία στο ίδιο στρατόπεδο κατά το Μεγάλο Πόλεμο. Διότι μόνο πάνω στις πεποιθήσεις που μοιραζόμαστε μπορούμε να οικοδομήσουμε από κοινού ένα λαμπρό μέλλον ειρήνης, ένα λαμπρό μέλλον ευημερίας. Και μόνο η αυτοθυσία των γυναικών και των αντρών των ενόπλων δυνάμεών μας, με τη διαχρονική αυτοθυσία και την αίσθηση του καθήκοντος που διακρίνουν, μπορούν να μας εξασφαλίσουν τις προϋποθέσεις για το μέλλον αυτό. Ακριβώς όπως έπραξαν για την εκστρατεία της Καλλίπολης οι μαχητές των Άντζακ. Ας μην ξεχαστούν ποτέ. Ας μην ξεχάσουμε ποτέ τη θητεία, τη θυσία τους. Σας ευχαριστώ. Guests, Greece and the homelands of Anzac, Australia and New Zealand, have kilometers between them, thousands of kilometers for that matter. However, exactly like the Anzac heroes, we know that distances are insignificant when what is at stake is freedom, democracy, national sovereignty, and the protection of our open societies. At a time where autocratic regimes across the globe forget the lessons learned from history and make efforts to violently impose their aggressive revisionism once again, using even the most audacious of practices, it is important to remember these shared values that brought Greece, Australia and New Zealand in the same camp during the Great War. Because it is only on the basis of shared beliefs that we will be able to collectively build a bright future of peace. A bright future of prosperity. And it is the sacrifice of the women and men serving our armed forces, who guided by the sacrifice and their sense of duty, will allow us to secure this future. Exactly as happened during the Gallipoli campaign, exactly like the Anzacs did, lest we forget. Παρακαλούνται η αυτού εξοχότητα, ο Γενικός Κυβερνήτης της Πολιτείας της Αυστραλίας, στρατηγός στην Αυστραλία και η αυτή εξοχότητα, η πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας, να προσέλθουν για την τελική θεμελίωση του μονοπάτιου μνήμης Λίμνου. Ένα μονοπάτι τιμής και μνήμης για την προσφορά των Αυστραλών στρατιωτών και ιδιαίτερα των νοσηλεύτριων και του ιατρικού προσωπικού, που υπηρέτησαν στο νησί της Λίμνου κατά τη διάρκεια του Πρώτου Παγκόσμιου Πόλεμου. His Excellency, the Governor General of the Commonwealth of Australia, General ACDC VSC retired, and Her Excellency, the President of the Hellenic Republic, are kindly invited to proceed to the groundbreaking ceremony for the Lemnos Remembrance Trail, a trail to honour and commemorate the service of Australian personnel, in particular nurses and medical personnel, who served on the island of Lemnos during the First World War. Well done. Thank you all for your kind attendance. Thank you.